Κατά τη διάρκεια της συζήτησης του νομοσχεδίου για τις τηλεοπτικές άδειες, διαμορφώθηκε ευρύτατη συνένεση γύρω από την αναγκαιότητα διεξαγωγής διαγωνισμού για την απόδοσή τους. Δυστυχώς, η Νέα Δημοκρατία δεν συμφώνησε και υποστήριξε ότι δεν πρέπει να γίνει διαγωνισμός, διότι η αγορά χωράει άπειρα κανάλια. Από την ψήφιση του νομοσχεδίου και μετά, η Νέα Δημοκρατία κολυσιεργεί στη συγκρότηση του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης, παρόλο που η υποχρέωση για διεξαγωγή διαγωνισμού απορρέει από τη συμφωνία της Ελλάδας με τους εταίρους. Σήμερα έχει προκαλέσει ονομαστική ψηφοφορία, αρνούμενη να συνενέσει στη διεύρυνση του αριθμού των μελών του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης. Προφασίζεται υποτιθέμενες υπερεξουσίες της κυβέρνησης σε σχέση με το διαγωνισμό, παρόλο που η μοναδική απόφαση που βρίσκεται στα χέρια της κυβέρνησης είναι ο αριθμός των τηλεοπτικών αδειών. Όλος ο διαγωνισμός, σύμφωνα με τον νόμο, διεξάγεται από το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης. Καλείται η Νέα Δημοκρατία σήμερα να αποδείξει ότι δεν παίζει το παιχνίδι συγκεκριμένων συμφερόντων. Εκ μέρους της κυβέρνησης δηλώνω το εξής. Εάν η Νέα Δημοκρατία συνενέσει στη συγκρότηση του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης, η Βουλή θα αποφασίσει για τον αριθμό των τηλεοπτικών αδειών. Εάν, παρόλη την κίνηση καλής θέλησης εκ μέρους μας, η Νέα Δημοκρατία δεν συνενέσει, είναι προφανές ότι επιλέγει να κάνει μεγάλη αβάντα σε όσους ωφελούνται από το καθεστώς του τηλεοπτικού χάους που εκθέτει τη χώρα διεθνώς.